Γεια σας. Πριν από λίγες μέρες ήρθε η καινούργια μου καταπληκτική κιθάρα και θα ήθελα να ευχαριστήσω την Andalusian Guitars και ειδικά τον Ruben Diaz. Η συγκεκριμένη κιθάρα είναι το κορυφαίο μοντέλο της Andalusian, το οποίο λέγεται Marcello Barbero 1948. Είναι από κυπαρίσι, τα πλαϊνά και η πλάτη πίσω. Πανέμορφη κιθάρα. Και μπροστά το καπάκι είναι από γερμανικό έλατο. Τα ξύλα της είναι 22 ετών. Έχει φοβερή ποιότητα στον ήχο. Λίγες κιθάρες που έχω παίξει μου κάναν τέτοια εντύπωση. Και επίσης φοβερή ισορροπία. Φοβερή ισορροπία μεταξύ μπάσα και πρίμα. Φοβερός ήχος. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω ξανά τον Ruben Diaz. Ruben, muchas gracias por todo.